Κύκνιο άσμα του Ανδρέα Παπανδρέου για την Ευρώπη του μέλλοντος, θεωρήθηκε η ομιλία του στη Σύνοδο Κορυφής των Κανών. Το μοναχικό λιοντάρι της Ευρώπης, έγραψε τότε ο Διεθνής Τύπος, παραμένει ο τελευταίος οραματιστής μετά την απουσία του Φρανσουά Μιτεράν. Σήμερα η ομιλία του στη Σύνοδο των Κανών σημειώνεται ως ιστερόγραφο στην πολιτική παρακαταθήκη του. Σπάνια μιλώ οργισμένα, αλλά ήταν οργισμένη απάντηση. Και τους είπα ότι δεν είναι δυνατόν να ακούω από αυτό την ομάδα των Ευρωπαίων που είναι οι δημοκράτες, οι προοδευτικοί, οι δίκαιοι. Δεν μπορώ να ακούω από αυτούς μαθήματα για την χώρα μου. Πρέπει να πω ότι ήμουν κι εγώ σκληρός, δεν μπορώ να επαναλάβω τις λέξεις, αλλά πράγματι αισθάνθηκα για την Ελλάδα πολύ ξένος σε αυτό το κλίμα. Και πρέπει να πω για κάτι άλλο που ξέχασα, όσο δυσάρεστο και αν είναι, ότι ο Σιράκ, κλείνοντας το θέμα των Σκοπίων, είπε ότι η Ενωμένη Ευρώπη θα υποχρεώσει, θα βοηθήσει να προωθηθούν οι διαδικασίες ειρήνευσης και επίλυσης του Σκοπιανού, υπό την προϋπόθεση ότι η Ελλάδα θα άρει το εμπάργο. Έχουμε τώρα και προϋποθέσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα πολύ δυσάρεστο κλίμα και θέλω να το επεκτείνω. Δεν έχω κανένα λόγο να κρύψω από τον ελληνικό λαό την αλήθεια. Θέλω να πω ότι είδα πράγματι το διευθυντήριο να λειτουργεί, διότι ενώ πολλοί συνάδελφοι, οι πρωθυπουργοί, ιδιαιτέρως και στο διάδρομο μου έλεγαν τι καλά που τα είπες, έχεις δίκιο, κανείς δεν πήρε το λόγο να καλύψει τις θέσεις μου. Συγχαρητήρια έπαιρνα στους διαδρόμους, αλλά δεν είχαν ούτε την δυνατότητα να ασκήσουν κριτική εκεί που έμπαινε ένα θέμα τεράστιας ηθικής υπόστασης. Τι είναι η Ενωμένη Ευρώπη, ποιος την κυβερνάει, τι ρόλο παίζουμε πλέον εμείς οι κυβερνήσεις, οι εθνικές κυβερνήσεις. Αυτά είναι ερωτήματα πολύ βασικά. Βρίσκω δηλαδή ότι πάμε σε ένα είδος συρρίκνωσης της εθνικής δύναμης, αλλά όχι στο βωμό μιας συλλογικής δημοκρατικής διαδικασίας. Στο βωμό των κρίσεων και των συμφερόντων όταν λέω ρητά. Δεν θέλω να αποκαλύψω ονόματα, ποιοι μίλησαν και τι είπαν. Σας λέγω όμως ότι εδώ υπάρχει σαφές σχέδιο για την μηδενοποίηση των εθνικών κυβερνήσεων, οι οποίες δεν θα μπορούν να παίξουν δημοκρατικά αποτελεσματικό ρόλο, αλλά θα υπόκεινται στις κατευθύνσεις που θα μας δίνει το Διευθυντήριο. Αυτή είναι μια δυσάρεστη ερμηνεία. Δεν λέω ότι θα φύγουμε από την Ένωση. Δεν υπάρχουν άλλοι δρόμοι. Θα δώσουμε μάχες όμως. Και ο λαός πρέπει να είναι ενεγρηγόρηση. Οι μάχες δεν είναι στο μέτωπο. Οι μάχες είναι μέσα στην κοινωνία μας, μέσα στην οικονομική δομή. Θα πρέπει αυτό να ληφθεί υπόψη πολύ σοβαρά. Κάποτε το φανταζόμουν ότι θα έρθει. Τώρα το βλέπω. Υπάρχει μια διαφορά. Το ερώτημα είναι, θέλουμε να πληρώσουμε το τίμημα. Είμαστε έτοιμοι να πούμε ναι στα Σκοπιά. Εντάξει, όνομα Μακεδονία, το εμπάργκο να αποσυρθεί. Αν τα κάνουμε αυτά,
θα βρεις χαμόγελα και χάδια. Το ερώτημα είναι, το κάνουμε? Έχουμε ορισμένα όρια βάλει στην εξωτερική μας πολιτική και έχουμε πολλά προβλήματα. Εάν είμαστε έτοιμοι να είμαστε αδιάφοροι απέναντι σε αυτές τις εξελίξεις και ως προς την Τουρκία και ως προς τα Σκόπια, τότε βεβαίως είμαστε και εμείς μέλη της ομάδας που ελέγχει το Διευθυντήριο.